Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε άλλη μία νηστίσιμη συνταγή και όχι μόνο, γιατί εγώ τη φτιάχνω και άσχετα από την νηστεία και άλλες μέρες, γιατί μας αρέσει πάρα πολύ αυτό το φαγητό. Είναι ένα ριζότο, αλλά δεν είναι με ρύζι, είναι με σιτάρι, άρα είναι σιταρότο και το συνοδεύω μαζί με το σιτάρι, βάζω μέσα και μανιτάρια, άρα είναι ένα σιταρότο μανιταριών. Είναι πολύ εύκολο να το φτιάξετε, θα σας δείξω τα υλικά που πρέπει να έχετε για να το κάνετε κι εσείς μόνοι σας σπίτι. Πάλι θα μαγειρέψουμε σε αυτό το γκαζάκι. Το που πρέπει να ξέρετε είναι ότι από βραδείς έχω βάλει το σιτάρι να μουλιάσει σε νερό, το έχω στραγγίξει και είναι έτοιμο για να το βράσουμε. Θα ανοίξουμε το γκαζάκι, λοιπόν, ωραία. Θα βάλουμε σε ένα τηγανάκι. Ανοίξω και τη φωτιά. Ωραία. Θα βάλουμε μισό φλιτζάνι ελαιόλαδο. Ωραία. Θα το αφήσουμε να κάψει για να βάλουμε μέσα ένα ξερό κρεμμύδι με μια σκελίδα σκόρδο και τα δύο ψιλοκομμένα. Λοιπόν, βάζουμε το ένα κρεμμύδι και το ένα σκόρδο να σοταριστούν και να μαλακώσουν καλά. Για να βοηθήσουμε στο σοτάρισμα θα βάλουμε και μια κουταλιά ζάχαρη. Κουταλιά του γλυκού. Το κρεμμύδι μας άρχισε να σοτάρεται και εμείς θα βάλουμε ένα καρότο τριμμένο στο χοντρό τρίφτη. Το προσθέσουμε και αυτό μέσα, να σοταριστεί και αυτό. Μέχρι να σοταριστεί και το καρότο μας, να σας δείξω εγώ ότι τα μανιτάρια που θα χρησιμοποιήσετε, φυσικά μπορείτε να βάλετε ό,τι μανιτάρια θέλετε. Εγώ θα βάλω αυτά τα άσπρα, τα μεγάλα τα μανιτάρια. Μπορείτε να βάλετε και πορτομπέλο, μπορείτε να βάλετε και πλευρότους, ό,τι μανιτάρια σας αρέσει. Λοιπόν, τώρα θα βάλουμε και τα μανιτάρια μας να σοταριστούν. Ωραία. Θα αφήσουμε και αυτά λίγο να μαραθούνε. Έχει σοταριστεί και το μανιτάρι μας και θα σβήσουμε όλο αυτό το μείγμα με το καρότο, το κρεμμύδι και τα μανιτάρια με μισό φλιτζανάκι κρασί. Θα αφήσουμε ένα λεπτάκι να εξατμιστεί και θα ρίξουμε το σιτάρι μας. Προσθέτουμε και το σιτάρι. Το σιτάρι είπαμε είναι από βραδείς, το έχω βάλει και έχει μουλιάσει, το έχω στραγγίξει. Είναι 2 φλιτζάνια σιτάρι. Το βάζουμε και αυτό μέσα, θα το αφήσουμε ένα λεπτάκι μαζί με τα υπόλοιπα υλικά έτσι να σοταριστεί. Τώρα εμείς θέλουμε το σιτάρι μας να μαλακώσει πάρα πολύ καλά. Θα βάλετε σε ένα μπολ ένα κύβο λαχανικών ή αν έχετε έτοιμο ζωμό λαχανικών και μέσα θα προσθέσετε 6 φλιτζάνια βραστό νερό. Λίγο να φέρω από το βραστήρα το νεράκι μου. Λοιπόν, 6 φλιτζάνια. Ορίστε.
βραστό νερό. Το ανακατεύετε. Για να εδώ μπορώ να το ανακατέψω. Ωραία. Το ανακατεύετε με το ζωμό λαχανικών και τώρα θα προσθέτετε κουταλιά μέσα στο σιταρότο και θα παίρνει βράση αυτό, το ρουφάει το νεράκι, θα ρίχνουμε κι άλλο μέχρι να τελειώσουμε και τα 6 φλιτζάνια. Έτσι θα έρθει και θα μαλακώσει, θα σπάσει το σιτάρι, θα ενωθεί με τα άλλα υλικά και θα είναι έτοιμη. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Από εδώ, πηγαίνουμε χάλι. Ωραία. Προσθέτουμε λίγο και το αφήνουμε να εξατμιστεί. Όχι να εξατμιστεί, προσθέτουμε λίγο και το αφήνουμε να το πιει. Λίγο. Μόλις θα το πίνει, εμείς θα ρίχνουμε κι άλλο ζωμό, μέχρι να τελειώσει όλο. Βάζουμε και το τελευταίο φλιτζανάκι από το ζωμό μας. Και τώρα θα αλατοπιπερώσουμε, δηλαδή στη τελευταία ποσότητα ζωμού λαχανικών που βάλατε, τώρα θα βάλουμε αλάτι και πιπέρι, αφού δοκιμάσετε κιόλας, γιατί ο ζωμός λαχανικών έχει και αυτό αλάτι μέσα, να δείτε πόσο πρέπει να βάλετε. Το φαγητό μας πρέπει να έχει και λίγο ζουμάκι, γιατί θα το χρειαστούμε σε λίγο, θα σας πω τι θα κάνουμε. Θα βάλουμε λίγο αλατάκι. Και πιπέρι. Σε αυτό το σημείο θα φέρουμε λίγο να βάλουμε και ψιλοκομμένο μαϊντανό, να φέρω λίγο από την κατάψυξη. Αν έχετε φρέσκο, βάλτε φρέσκο. Αλλά όπως σας έχω δείξει, μπορούμε να έχουμε μυρωδικά στην κατάψυξη και να τα χρησιμοποιούμε και να έχουμε πάντα μαϊντανό, άνηθο. Χαμηλώνουμε λίγο και τη φωτιά μας τώρα. Για να δέσει το σιταρό των μανιταριών μας, θα βάλουμε ταχίνι. Πολύ θρεπτική η ταχίνι. Σε ένα μπολάκι, σε ένα ποτήρι, θα βάλετε 2 κουταλιές της σούπας ταχίνι. Από το ζουμί που έχει περισσέψει τώρα, γι' αυτό σας είπα ότι χρειαζόμαστε ζουμί, δεν θέλουμε να το εξαντλήσουμε όλο να φύγει. Θα βάλουμε κουταλιά να αραιωθεί λίγο το ταχίνι μας και θα το ρίξουμε μέσα στο φαγητό. Πάρτε μια κουτάλα, βάλτε μερικές κουταλιές, ζουμάκι. Για να το ανακατέψω κιόλας. Έτσι λίγο να λιώσει, να ανακατευτεί για να το βάλουμε στο φαγητό μας. Και ρίχνουμε το ταχίνι μέσα στο φαγητό μας και ανακατέψτε το. Ήδη παίρνει άλλη υφή, με το που μπαίνει το ταχίνι παίρνει άλλη υφή το φαγητό. Μυρίζει πολύ ωραία όμως. Τώρα λίγο να το ανακατέψω και θα σερβίρω να το δοκιμάσουμε κιόλας. Θα βάλουμε λίγο φρεσκοτριμμένο πιπεράκι από πάνω. Λίγο ελαιόλαδο. Είναι έτοιμο να δοκιμάσουμε. Βρούμε και μανιτάρι και κιόλας. Το σιτάρι έχει βράσει πάρα πολύ καλά. Έχει σπάσει, έχει μαλακώσει. Ένα λεπτό. Ωραία. Το σιταρό των μανιταριών είναι ένα θρεπτικό και πολύ χορταστικό πιάτο. Δηλαδή θα σας χορτάσει πάρα πολύ το σιτάρι, είναι πολύ χορταστικό υλικό. Θέλω να τη δοκιμάσετε τη συνταγή, θέλω να μου πείτε τα σχόλιά σας, ειδικά για αυτή τη συνταγή. Εντάξτε το σιτάρι και το ταχίνι στη διατροφή σας.
Θα σας αρέσει πολύ κιόλας, ειδικά αυτές τις μέρες της νηστείας να το δοκιμάσετε. Δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από ένα άλλο πιάτο. Είναι πολύ νόστιμο, είναι εύκολο, γρήγορο, νηστίσιμο, χορταστικό και θρεπτικό πιάτο. Έχει τόσα καλά να κάνει αυτό το συγκεκριμένο. Κάντε μου ένα like, ένα sub στο κανάλι μου, πατήστε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις για να παρακολουθείτε όταν ανεβάζω τα βίντεο μου και στείλτε μου και φωτογραφίες στο mail μου, το οποίο γράφω κάτω από τη συνταγή πάντα, στην περιγραφή του βίντεο, βάζω το mail μου να μου στείλετε φωτογραφίες για να τις ανεβάσω στην κοινότητα, να τις δούνε και οι υπόλοιποι στο κανάλι μας. Να είστε καλά, να περνάτε καλά, να μαγειρεύετε συνέχεια φίλοι μου. Γεια σας, γεια σας!